για 6 λεπτά. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ειλικρινά λυπάμαι γιατί μια τόσο σημαντική μεταρρύθμιση εισέρχεται με τέτοιον τρόπο στη ζωή μας. Ο στόχος είναι σωστός. Η διοικητική μεταρρύθμιση, η αλλαγή των διοικητικών ενωτήτων, οι μεγαλύτερες δυνατές διοικητικές ενότητες για την αποτελεσματικότερη λειτουργία είναι ένας στόχος σωστός. Όμως ο τρόπος που γίνεται είναι λάθος. Πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε το θέμα του μεγέθους. Μία αυτοδιοικητική ενότητα πρέπει να είναι τόσο μεγάλη όσο να επιτρέπει την αμεσότητα της επαφής του πολίτη με την αρχή, γι' αυτό λέγεται και αυτοδιοίκηση, δεν είναι διοίκηση, και τόσο μικρή ενότητα όσο να είναι λειτουργική. Εδώ πέρα θέλω καταρχάς να επισημάνω ότι το πρόγραμμα Καλλικράτης είναι δομημένο στη βάση του άρθρου 102 του Συντάγματος, σύμφωνα με το οποίο η διοίκηση των τοπικών υποθέσεων ανήκει στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού. Και ασφικτιά να περιλάβει όλες τις δραστηριότητες μεταξύ Δήμου και Περιφέρειας σε μία βαθμίδα και να αποδείξει ότι αυτές είναι τοπικές υποθέσεις ώστε να καλυφθεί το γράμμα του Συντάγματος. Οι τοπικές υποθέσεις έχουν σχέση με την παράδοση, τον τόπο, με την αμεσότητα και δεν υπάρχουν αποφάσεις δικαστικές ή κανονιστικές που να αναγνωρίζουν μια υπόθεση ως τοπική αν δεν εξελίσσεται μέσα στα όρια του νομού. Δεν θέλω το ρόλο της Κασάνδρας, αλλά φοβάμαι ότι η έναρξη εφαρμογής αυτών των νέων ρυθμίσεων σε επίπεδο περιφέρειας και η κατάργηση των ομαρχιών έτσι όπως γίνεται θα έχουν πολύ αρνητικά αποτελέσματα. Κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, η προετοιμασία είναι ελλειπής. Να σας φέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ρωτήστε όποιον βουλευτή θέλετε, οποιουδήποτε κόμματος από τη στερεά Ελλάδα, το μεγάλο μας πρόβλημα στη στερεά είναι τα ινόφυτα, η ζώνη των ινοφύτων. Χάθηκε μια χρυσή ευκαιρία, γιατί τα ινόφυτα λόγω του αυξημένου εισοδήματος που έχουν σαν βιομηχανική περιοχή, παρότι δεν ανήκει στην περιφέρειά μας, ανεβάζει τεχνητά το εισόδημα όλης της περιφέρειας και βγαίνουμε εκτός κοινοτικών χρηματοδοτήσεων. Λοιπόν, αυτό το προφανές δεν αντιμετωπίστηκε. Αντιμετωπίστηκαν άλλα. Και δυστυχώς βλέπουμε ότι τα κίνητρα είναι εκλογικά αποκλειστικά και μόνο. Τίθεται ένα ζήτημα ιεράρχησης προτεραιοτήτων από την πλευρά της κυβέρνησης. Γιατί όταν βλέπουν τέτοια σπουδή για τη ψήφο των αλλοδαπών, για τη χάραξη διοικητικών ενωτήτων με καθαρά και μόνο εκλογικές σκοπιμότητες, τι να σκεφτούμε. Κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, η διεκδίκηση της εξουσίας ως αυτοσκοπός είναι καταστροφική και είναι διπλό το κακό σε μια τόσο κρίσιμη περίοδο σαν αυτή που περνάμε. Είναι διπλό το κακό όταν μπλοκάρεις αναπτυξιακές δυνατότητες ενός τόπου. Και θέλω να σας αναφέρω εδώ πέρα ένα χειροπιαστό παράδειγμα. Το παράδειγμα της Κίμης και του Αλιβερίου, που βιαίως, χωρίς καμία από τις δύο περιοχές να το επιθυμεί, συνενώνονται σε έναν Δήμο γίγαντα. Δεν θα σας μιλήσω για κριτήρια ιστορικά, για τα 3.000 χρόνια ιστορίας της Κίμης και τις απικίες που έκανε στη Μικρά Ασία και στην Κάτω Ιταλία. Δεν θα σας μιλήσω για κριτήρια γεωγραφικά, ότι με τη διανομή που κάνετε έχετε χωριό που απέχει 100 χιλιόμετρα από την έδρα του Δήμου με ένα τραγικό οδικό δίκτυο. Δεν θα μιλήσω ούτε καν για τα κριτήρια τα πληθυσμιακά, γιατί μας δίνεται δύο διαφορετικούς τρόπους εφαρμογής. Στη Βόρεια Εύβοια δημιουργείται Δήμο ούτε καν 12.000 κατοίκων και στη Νότια Εύβοια συνενώνεται δύο ενότητες από 15.000 κατοίκους η κάθε μία και η μόνη διαφορά είναι η κομματική ταυτότητα των δημάρχων. Και είναι πραγματικά καταστροφικό να κάνουμε τόσο βαθιές αλλαγές τομές με τέτοια κίνητρα. Δεν θα σας μιλήσω για αυτά. Θα σας μιλήσω για το πιο σημαντικό, για το τι διακυβεύεται σε επίπεδο ανάπτυξης. Συνενώνει το Αλιβέρι με την Κίμη. Δύο περιοχές που έχουν άλλο προσανατολισμό. Το Αλιβέρι είναι ένα ενεργειακό κέντρο. Έχει σχεδιαστεί, δρομολογηθεί για να γίνει το σημαντικότερο ενεργειακό κέντρο της Νότιας Ελλάδας. Με τη νέα μονάδα φυσικού αερίου, με το υδροηλεκτρικό φράγμα που θα γίνει στα Μανίκια. Είναι μια τελείως διαφορετική πορεία από την Κίμη, που έχει ανακηρυχθεί λιμάνι εθνικής σημασίας και με βάση αυτήν την ανακήρυξη έχουμε ζητήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση να αναγνωριστεί σαν διευρωπαϊκή πύλη και βάσει αυτού να χρηματοδοτηθεί ο νέος δρόμος Χαλκίδα-Κίμη,
από κοινοτικούς πόρους, σαν διευρωπαϊκό δίκτυο, με την ένταξή του στα διευρωπαϊκά δίκτυα, και όλα αυτά τίθενται εν κινδύνο από αυτή την αλλαγή που κάνετε. Σκεφτείτε ότι συνενώνετε δύο περιοχές που ακόμα και το οδικό δίκτυο αλλάζει και η πρόσβαση, άλλη θα είναι η πρόσβαση από Χαλκίδα για Λιβέρι, άλλη από Χαλκίδα για Κίμη. Ακούστε τον κόσμο. Δεν είναι τρελοί οι χιλιάδες άνθρωποι που κάνανε εκατοντάδες χιλιόμετρα για να έρθουν έξω από τη Βουλή. Αγωνιούν για το μέλλον τους και για την περίπτωση της Κίμης που γνωρίζω προσωπικά έχουν τεράστιο δίκιο. Ακούστε τον κόσμο, μην ακούτε ανθρώπους που βρίσκονται υπό έλεγχο για τα πεπραγμένα τους, μην ακούτε ανθρώπους που αρνήθηκαν να συγκαλέσουν το Δημοτικό Συμβούλιο των Κονιστρών για να μην πάρθει απόφαση που θα ήταν ενάντια στις επιταγές της τοπικής κομματικής νομενκλατούρας. Καταθέτω στα πρακτικά ανακοινώσεις φορέων της Κίμης και των Κονιστρών που θα ήθελα πάρα πολύ να παρακαλέσω την κυβέρνηση να τα λάβει υπόψη. Πολιτικά, στενά κομματικά μας κάνετε καλό. Μας χαρίζετε μια περιοχή που παραδοσιακά η Νέα Δημοκρατία δεν έχει δύναμη. Αλλά δεν θέλουμε τέτοιο καλό. Θέλουμε το καλό του τόπου. Και σας καλώ να ανακαλέσετε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κεδίκο.